με μια επιχείρηση εξπρές δύναμη της ομάδας Δίας της αστυνομικής διεύθυνσης Χανίων, απομάκρυνε ομάδα Σομαλών που εδώ και καιρό είχε καταλάβει εγκαταλελειμμένο οίκημα στην παραλία του Κουμκαπή. Η εκένωση του κτηρίου ολοκληρώθηκε μέσα σε λίγα λεπτά, με τους αλλοδαπούς να απομακρύνονται από την περιοχή. Καλά έκανε η αστυνομία και το καθάρισε. Νομίζω χωρίς άδεια ήταν αυτοί οι άνθρωποι εδώ. Μακάρι να αιτηθούν στο Δήμο, να τους δώσει ένα χώρο χωρίς να κάνουν κατάληψη με βία. Δεν μπορεί να έχει το κτίσιμο κειναμένοι. Πρέπει να υπάρχει κάποιος έλεγχος. Και εντάξει, πιστεύω ότι είναι σωστή η απόφαση από την αστυνομία. Η επέμβαση της αστυνομίας ήρθε μετά από καταγγελία για το υποκατάληψη κτίσμα που άλλοτε λειτουργούσε σαν καφέ. Οι Σομαλοί διέμεναν εκεί κάτω από άθλιες συνθήκες. Είμαι σύμφωνος σε αυτή την ενέργεια και πιστεύω ότι έτσι πρέπει να έρθει μια ομαλότητα που να μην υπάρχουν καταλήψεις. Είναι ντροπή σε μια τέτοια πανέμορφη πόλη να υπάρχουν τόσα πολλά ακατοίκητα σπίτια τα οποία τα έχουν κάνει κατάληψη. Εγώ δεν είμαι Χανιώτης ούτε κριτικός, αλλά μένω στα Χανιά γιατί την αγαπώ αυτή την πόλη και πάρα πολύ και με ενδιαφέρει. Εδώ είναι ήρεμα, όλα καλά, δεν είναι εξάρχεια, είμαστε μια καλή πόλη επαρχιακή. Το οίκημα που είχαν καταλάβει οι αλλοδαποί βρίσκεται στην καρδιά του Κουμκαπή ανάμεσα σε πολύ σύχνα στα καφέ. Ρούχα απλωμένα στη σειρμάτινη περίφραξη, σωροί σκουπιδιών και συνθήματα στους τοίχους συνθέτουν το σκηνικό που προκαλεί βλέμματα αποστροφής. Δεν μπορώ μέσα να καταστρέψω ούτε κι ας είναι ρυπωμένο. Εντάξει, μπορεί κάποια στιγμή να το χρειαστεί. Και δεύτερον, δεν θα σεβαστούν και το χώρο. Θα πετάξουν και σκουπίδια, θα γράψουν και στους τοίχους όπως βλέπω έχουν γεμάτο γεμίσει σπρέι. Εντάξει, και δεν φαίνεται καλά. Και εμείς που είμαστε τουρίστες εδώ στην ουσία, δεν μας αρέσει που το βλέπουμε.